Γεια σας, είμαι ο Δούκας Χρήστος και τώρα θα κάνουμε μια εργασία για τις εφαρμογές διαφήμισης με ηλεκτρονικό υπολογιστή του κυρίου Αθανασόπουλου. Έχοντας το Photoshop, εισάγουμε μέσα τη φωτογραφία. Σκοπός μας είναι να εξαφανίσουμε κάποια από τα αντικείμενα που βλέπουμε στη φωτογραφία μας. Ας πούμε ότι θα εξαφανίσουμε τις αγελάδες. Καταρχήν, ας μεγενθύνουμε λίγο την εικόνα μας. Στη συνέχεια, με το Close Stamp Tool βλέπουμε εδώ ότι μας βγάζει ένα μήνυμα, άρα πρέπει να πατήσουμε Alt και Click, ούτως ώστε να τραβήξουμε αυτό που θέλουμε, ούτως ώστε να τραβήξουμε κάποιο κομμάτι, έτσι ώστε να εξαφανίσουμε π.χ. εδώ τις αγελάδες. Πατώντας λοιπόν Alt, βλέπουμε να εξαφανίζονται οι αγελάδες. Όμοια και εδώ. Όπως επίσης μπορούμε να εξαφανίσουμε και αυτό εδώ το σύννεφο. Πατώντας πάλι Alt και Click στην περιοχή που θέλουμε να πάρει χρώμα το σημείο αυτό εδώ. Εδώ επιλέξαμε λίγο διαφορετικό χρώμα ώστε να ταιριάζει. Και να εξαφανίστηκαν και οι αγελάδες και το σύννεφο εδώ πάνω.